Είναι ασφαλές να βάλω αστερίες και κοχύλια σε επαφή με τρόφιμα? Τα κοχύλια, οι αστερίες και τα υπόλοιπα θαλασσινά διακοσμητικά που διατίθενται για χειροτεχνίες και διακόσμηση προορίζονται κυρίως για διακοσμητική χρήση. Παρότι πολλά από αυτά είναι φυσικά υλικά, δεν γνωρίζουμε πάντα τις συνθήκες συλλογής, αποθήκευσης, μεταφοράς και επεξεργασίας τους. Για το λόγο αυτό, δεν συνιστάται άμεση επαφή τους με τρόφιμα. Αυτό ισχύει ιδιαίτερα για τους αποξηραμένους αστερίες, τα κοράλια και τα διακοσμητικά κοχύλια που έχουν χρησιμοποιηθεί σε κατασκευές ή έχουν παραμείνει για μεγάλο χρονικό διάστημα σε αποθήκευση. Αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε κοχύλια σε ένα τραπέζι ή σε μια διακόσμηση φαγητού, είναι προτιμότερο να βρίσκονται δίπλα στα τρόφιμα και όχι σε άμεση επαφή με αυτά. Με λίγα λόγια, τα θαλασσινά διακοσμητικά είναι υπέροχα για διακόσμηση, αλλά όχι για σερβίρισμα ή επαφή με τρόφιμα. Αν έχετε κι άλλες απορίες για κοχύλια, αστερίες ή θαλασσινή διακόσμηση, γράψτε μου στα σχόλια. Στο χειροτέχνημα Λουκάς θα βρείτε δεκάδες σχετικά είδη και υλικά.